και βλέπετε Express News. Στο πρώτο μας θέμα για σήμερα ρωτήσαμε τους κοινοτάρχες σας την άποψή τους για το τσαφτσουφικό πρωτάθλημα και πώς αυτοί σκοπεύουν να το κατακτήσουν. Η Μαργαρίτα, η κοινοτάρχησα των Τεσσαριών. Θέλω μια δήλωση. Παρακαλώ, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, Μαργαρίτα, θέλω να μας πεις το όνομα της κοινότητάς σου. Δεν γίνεται αυτό. Α! Την κοινότητα αυτή που έχουμε εδώ με τους καλύτερους που θα είμαστε οι πρωταθλητές. Αυτή θες. Αυτή θέλω. Αυτή, παιδί μου, η κοινότητα που λες. Και πείτε, τι νέα, τι άλλο. Κοίταξε να δεις. Το όνομα πόσο θέλουμε. όμορφη είμαι το ξέρουμε. Είσαι παιδί μου κεραυνός, σεισμός. Αι, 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 αι. Καλέ, χειροκροτήστε καλέ. Είστε κι εσείς, Η κοινότητά μας φυσικά είναι η καλύτερη κοινότητα που υπάρχει και που θα υπάρξει για την περίοδο 2016 β' περίοδο. Η κοινότητά μας θα κερδίσει φυσικά στο ρελάντι, όπως καταλαβαίνετε. Είναι η τακτική μας. Φυσικά υπάρχει και μυστική τακτική. Δηλαδή, τι μου λες, έχετε ολόκληρη στρατηγική. Φυσικά υπάρχει μια μυστική στρατηγική, η οποία είναι κρύβουμε το τροχόσπιτο του Σαριλάκη και κερδίζουμε. Αυτές οι δηλώσεις παρακαλώ να μείνουν μυστικές, είναι μεταξύ μας μόνο. Δηλαδή το τροχόσπιτο του Σαριλάκη είναι ο άσος στο μανίκι σου. Ο άσος στην παραλία θα είναι όταν θα κερδίσω, γιατί αν δεν κερδίσω θα βρίσκεται το τροχόσπιτο στην παραλία. Σαριλάκη, μαζέψου, πρόσεχε, πάρε τα μέτρα σου. Νίκη, μόνο νίκη. Επικογκόρεση! Επικογκόρεση! Χωρίς το ρεσί. Επικογκό! Επικογκό! Βρε επικογκό! Αυτά. Μαργαρίτα, όχι. Όχι. Θέλω δήλωση. Θέλω να μου πεις τι στρατηγική θα ακολουθήσεις για να κερδίσεις το τσαφτσουφικό πρωτάθλημα που τόσο ποθείς. Αστείο, έτσι. Λοιπόν, θα πρέπει να σας ενημερώσω ότι και πέρυσι και φέτος την πρώτη περίοδο η κοινότητα Πλήτα ήταν η πρωταθλήτρια. Πέρυσι η κοινότητα Πόρτο Τζανέιρο και φέτος της πρώτης περίοδου η κοινότητα Νέα Υπόρκη ήταν οι πρωταθλήτριες. Χωρίς καμία απολύτως στρατηγική, γιατί όλοι ξέρουν να ρίχνουν λάσπη στο όνομά μας, αλλά εμείς μόνο με δίκαιες διαδικασίες κερδίσαμε. Και έτσι θα συνεχίσουμε. Λάσπη στο όνομά μας. Παρακαλώ, επόμενη ερώτηση. Θέλω να μας πεις, εγώ το κρατάω αυτό. Θέλω να μας πεις ποιος είναι ο άσος στο μανίκι σου. Δεν έχω μανίκι. Τι λένε όμως τα υπόλοιπα στελέχη για το τσαφτσουφικό πρωτάθλημα. Τι δείχνει η δημοσκόπηση που πραγματοποίησε η Τσαφτσουφ Express Research. Τι λένε τα στοιχήματα, ποιος θα είναι ο νικητής. Η κοινότητα που πιστεύω ότι θα κερδίσει είναι του Παρασκευόπουλου, γιατί είναι τα καλύτερα παιδιά που ψωνίζει συνέχεια και τους υποστηρίζω. Βαγγέλη, πιστεύεις ότι η κοινότητά σου είναι άξια να κερδίσει το πρωτάθλημα ή θα σας κατατροπώσουν. Θα τους πάμε. Θα τους φάτε τι. Θα τους σκίσουμε. Θα τους σκίσουν, Γιατί απλά είμαστε καλύτεροι. Το σκηνιστικό Μπάμπι το τραπεζικό μου. Μπάμπι, ποια πιστεύεις ότι θα είναι η κοινότητα που θα κερδίσει. Μα φυσικά του Παρασκευόπουλου είναι η καλύτερη. Η καλύτερη Και η μοναδικότερη. και η μοναδικότερη. Ναι, η σούπερ κοινότητα. Η σούπερ κοινότητα. Μαργαρίτα, τρέμε. Μαργαρίτα. Πιστεύω ότι η κοινότητα που θα κερδίσει το πρωτάθλημα, πουλάω όχι όλη μου την περιουσία, ό,τι έχω πάνω μου, ότι θα κερδίσει η ποδοβολία. Και θα είναι λόγω του Παρασκευόπουλου. Όταν λες πουλάς ότι έχεις πάνω σου, εννοείς το τσαντάκι και τα ρούχα. Γενικά πάνω μου, στο σπίτι μου. Πολύτε όπως είναι επιπλωμένο, με χιλιάδες αναμνήσεις φορτωμένο.
Στο αυτοκίνητο, ό,τι έχω γενικά. Αυτά ήταν τα νέα μας για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο Express News. Μέχρι τότε, Καλό σας βράδυ! Είναι... ο άνθρωπος, δεν ξέρω τι να πω τώρα, Χρυσά. Νομίζω καλύτερα να το κόψουμε τότε. Καλό σας βράδυ! Πάμε. Ξεκινάμε. 1, 2, 3. Αυτά ήταν τα νέα μας για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο Express News. Μέχρι τότε, Καλό σας βράδυ! Και κάθε καλοκαίρι εσένα θα ζητώ.